Το πρόγραμμα «Ανοιχτές αυλές στα σχολεία της πόλης» παρουσίασε κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου ο Αντιδήμαρχος Καθαριώτας και περιβάλλοντος του Δήμου Κοζάνης Παναγιώτης Αποστολίδης. Στόχος του Δήμου, οι αυλές των σχολείων να μπορούν να προσφέρουν χώρο για άθληση, παιχνίδι και αναψυχή τώρα το καλοκαίρι. Ο Δήμος Κοζάνης, στα πλαίσια της προσπάθειας που κάνει για το καλοκαίρι, ώστε οι μικροί φίλοι μας, κλείνοντας τα σχολεία, να έχουν χώρους που μπορούν να πάνε να παίξουν και να μην κινδυνεύουν και από τα αυτοκίνητα, δημιούργησε τα 22 συγκροτήματα, τις αυλές τους, να μπορούν να πάνε τα παιδιά. Εκεί έχουμε κανονίσει να είναι οι φύλακες, οι σχολικοί φύλακες. Έχουμε κανονίσει με την υπηρεσία καθαριότητας να υπάρχει καθαριότητα. Θα πλένονται οι αυλές τουλάχιστον 2 φορές το μήνα για να μην έχουμε προβλήματα. Και εκείνο που θέλω να επισημάνω και να πω ότι προς τις φίλες και τους φίλους συμπολίτες μας που έχουν ζώα, σκυλάκια δηλαδή, όταν μπαίνουν στους χώρους αυτούς ή στους κήπους ή στα πάρκα, είναι υποχρεωμένοι από τον νόμο να έχουν μαζί τους και τα απαραίτητα εργαλεία για να καθαρίζουν τις τυχόν ακαθαρσίες που αφήνουν τα ζώα τους. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε τα παιδιά να νιώσουν ευχάριστα, διότι όπως ξέρετε το καλοκαίρι κλείνουμε και το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής όπου γίνονται τα μαθήματα. Άρα και είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για τα παιδάκια με τις ανοιχτές αυλές. Παράλληλα, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Κοζάνης έκανε έκκληση για μία ακόμη φορά στους αγρότες να μην καίνε τις ειδοκαλαμιές, οι οποίες αποτελούν τη βασική αιτία πρόκλησης πυρκαγιών. Να κάνετε κι εσείς μια προσπάθεια να μην ξεκινήσουν να καίνε τις καλαμιές. Έλεος. Έχουμε εκδώσει έντυπα, έχουμε μοιράσει έντυπα στα χωριά, ότι δεν γίνεται μόνο πρόβλημα ότι θα έχουμε πυρκαγιές. Είναι πρόβλημα και στο φυσικό, στο ζωικό πλούτο αυτής της περιοχής τον καταστρέφουν. Πέρσι κινδύνεψαν χωριά. Φέτος και οι πυροσβεστικοί και εμείς έχουμε λάβει πάρα πολύ αυστηρά μέτρα για το θέμα αυτό. Είναι κρίμα συμπολίτες μας να οδηγηθούν για τιμωρία τη στιγμή που δεν χρειάζονται αυτά τα πράγματα.